Θα ήθελα να ξεκινήσω με μία ιστορία. Το 2021 λοιπόν δουλεύω για μία γερμανική εταιρεία όπου έχουμε 2 ξενοδοχεία στην Κένια στην Αφρική. Κάποιο λόγο, για κάποια τεχνικά ζητήματα, χρειάστηκε να κατέβω κι εγώ και να πετάξω για Κένια. Πρώτη φορά εκτός Ευρώπης εγώ και μου έκαναν τόσα πολλά πράγματα εντύπωση, όπως για παράδειγμα η Μασάι. Όπως και το ότι για να γίνεις Μασάι χρειάζεται να σκοτώσεις λιοντάρι. Ένα άλλο πράγμα όμως που μου έκανε εντύπωση ήταν όταν έβλεπα σε πάρα πολλούς τοίχους από μονοκατοικίες, από σπίτια να έχουν το λογότυπο της Coca-Cola. Ώσπου ρώτησα και μου είπανε ότι η Coca-Cola έδινε χρήματα σε οποιονδήποτε έκανε το λογότυπό της πάνω στον τοίχο του σπιτιού του ή γενικότερα σε κάποια ιδιοκτησία του. Ώσπου ήρθε η κυβέρνηση και είπε ότι αυτό απαγορεύεται και ότι όλοι οι τοίχοι πρέπει να είναι λευκοί. Σας το λέω αυτό για να καταλάβουμε πόσα βήματα παραπάνω έχουν κάνει τα μεγάλα brands ώστε να τη γλιτώνουν, θα πω εγώ, με πράγματα όπως το Just Do It. Που θα μπείτε εσείς σε ένα e-shop, θα δείτε Just Do It και ξέρετε αμέσως ποιος είμαι, τι κάνω και τι πουλάω. Θα μπείτε τώρα σε ένα άλλο e-shop, το οποίο θα έχει το Just Cut It. Δεν έχετε ιδέα ποιος είμαι, ούτε τι κάνω, ούτε τι πουλάω. Παρόλο που στο πρώτο παράδειγμα έχω λάθος τη γραμματοσυρά, ενώ στο δεύτερο η γραμματοσυρά είναι σωστή και έχω βάλει ένα παραπάνω στοιχείο ότι έχω κάνει το cut πράσινο. Βλέπετε, έχω απλά ένα e-shop με χορτοκοπτικά. Αλλά τα μεγάλα brands έχουν κάνει τόσα χρόνια ένα βήμα παραπάνω για να έχουν την αναγνωρισιμότητα την οποία έχουν σήμερα. Όπου υπάρχει και η θεωρία ότι άμα γίνομαι 1% καλύτερος κάθε μέρα, σε ένα χρόνο θα είμαι τουλάχιστον 37 φορές καλύτερος. Όπου από την άλλη, άμα μετά γίνομαι 1% χειρότερος κάθε μέρα, θα μου πάρει πολύ περισσότερο καιρό ώστε να γίνω κακός. Τώρα μπορεί κάποιος να μου πει, εγώ θεωρώ ότι είμαι ήδη μεγάλο brand, ότι δεν χρειάζομαι το βήμα παραπάνω. Υπάρχει ένας πάρα πολύ απλός γνώμονας για να καταλάβουμε άμα είμαστε μεγάλο brand ή θα μπορούσαμε να βάλουμε λίγη παραπάνω προσπάθεια σε αυτό που κάνουμε. Αυτό είναι, άμα βγάλω τώρα το κινητό μου και βρω εφαρμογή του e-shop μου στο App Store, τότε είμαι ένα μεγάλο brand. Και ίσως μπορεί να την γλιτώσω με κάποια πράγματα, να βάλω λίγο λιγότερη προσπάθεια σε αυτά. Τώρα όμως, άμα δεν υπάρχει εφαρμογή του e-shop στο App Store, που είναι στην πλειοψηφία των e-shop, τι μπορώ να κάνω? Αρχικά να εντυπώσω τις αδυναμίες μου και να δουλέψω πάνω σε αυτές. Για καλή μας τύχη υπάρχουν οργανισμοί οι οποίοι ήδη έχουν κάνει αυτή τη δουλειά για μας και μας λένε τα εξής. Ότι χάνονται 18 δισεκατομμύρια το χρόνο λόγω εγκατάλειψης καλαθιού. Μπαίνει κάποιος να ψωνίσει, δεν ολοκληρώνει τις αγορές του, βγαίνει από το e-shop. Ότι άμα τα φίλτρα, η οθόνη φίλτρων σε ένα e-shop δεν είναι εύχρηστη, ότι ο χρήστης παθαίνει τη λεγόμενη παράλυση. Τι είναι η παράλυση, θα μου πείτε? Παράλυση είναι αυτό που έχει πάθει εδώ ο Γιάννης. Ο Γιάννης τι ήθελε? Ο Γιάννης ήθελε να αγοράσει μία ψισταριά για να ψήσει την Πρωτομαγιά με τους φίλους του. Μπήκε σε ένα e-shop, το e-shop μπορεί να ήταν αργό, τα φίλτρα μπορεί να ήταν περίπλοκα. Τι έκανε ο Γιάννης? Ο Γιάννης πήρε τηλέφωνο τη γυναίκα του και την είπε, έλα Κατερίνα, τελικά θα κάνουμε Πρωτομαγιά στον Κωνσταντίνο. Επειδή ο Κωνσταντίνος είχε ψισταριά. Ο Γιάννης εγκατέλειψε το καλάθι του και το e-shop έχασε τον πελάτη του. Επόμενο, υπάρχει ένα ποσοστό εγκατάλειψης από 67 έως 90% άμα η εμπειρία των φίλτρων στα e-shop δεν είναι καλή. Τι σημαίνει αυτό? Έστω ότι έχουμε ένα e-shop όπου έχουμε 1.000 επισκέπτες
Ένα 2% θέλει πραγματικά να αγοράσει κάτι, άρα έχουμε 20 παραγγελίες. Και στο παράδειγμά μας θα βάλουμε 50 ευρώ ανά παραγγελία. Με ένα ποσοστό εγκατάλειψης των 80% χάνουμε από τις 20 τις 16 παραγγελίες. Άρα τι έχουμε? Έχουμε 800 ευρώ τα οποία έχουν κάνει φτερά. Έστω τώρα ότι εμείς δουλεύουμε. Έχουμε ρίξει αυτό το ποσοστό στο 40%. Άρα πλέον από τις 20 παραγγελίες χάνουμε μόνο τις 8. Άρα έχουμε κερδίσει 8 παραγγελίες, άρα έχουμε 400 ευρώ τα οποία έχουν μπει στη τσέπη μας. Για να μην θυμηθώ ότι ρίξαμε το ποσοστό κατά το ίμιση, από το 80% στο 40% και έχουμε τριπλασιάσει τις παραγγελίες μας. Γιατί στο πρώτο παράδειγμα είχαμε 4 και στο δεύτερο έχουμε πλέον 12. Ωραία όλα αυτά. Τι μπορούμε να κάνουμε τώρα πρακτικά? Θα σας πω αυτό το οποίο το ξέρουν λογικά όλοι, είναι ότι τα φίλτρα του e-shop πρέπει να παίζουν σωστά σε κινητά. Γιατί η πλειοψηφία των χρηστών δεν θα ανοίξει το σταθερό του υπολογιστή για να αγοράσει ένα μπλουζάκι, θα το κάνει από την άνηση του καναπέ. Ωραία, πάει αυτό. Το e-shop σας πρέπει να είναι γρήγορο. Γιατί έστω ότι το e-shop δεν είναι γρήγορο. Τι κάνω εγώ? Θέλω να αγοράσω ελαστικά για το αυτοκίνητό μου. Μπαίνω σε ένα e-shop το οποίο δεν είναι γρήγορο. Οπότε σκέφτομαι, χρειάζομαι όντως να αγοράσω ελαστικά αυτή τη στιγμή ή μήπως με παίρνει κάνα τρίμηνο ή εξάμηνο? Σε περίπτωση που με παίρνει και το λάστιχό μου δεν μοιάζει κάπως έτσι, τι θα κάνω? Θα εγκαταλείψω το e-shop και τις αγορές μου και θα ξανάρθω σε 3 ή 6 μήνες. Και σε αυτούς τους 3 ή 6 μήνες ποιες είναι οι πιθανότητες να ξαναμπω στο δικό σας e-shop? Πάρα πολύ λίγες. Γιατί είναι λίγες? Γιατί όταν μπήκα πρώτη φορά στο e-shop σας, ξεκίνησε μια σχέση. Ξεκίνησε η σχέση μου με το δικό σας e-shop. Άρα, έχοντας μια κακή εμπειρία εξ αρχής, θα προτιμήσω να μπω σε κάποιο άλλο e-shop. Θα το αποφύγω όσο μπορώ. Έτσι θέλω να σκέφτεστε. Θέλω πώς όταν ξεκίνησε η σχέση σας με το άλλο σας μισό, τι κάνατε? Σκεφτόσασταν, θα της αρέσει άραγε εκεί που θέλω να πάμε σήμερα? Ή θα του αρέσει άραγε έτσι πως στήθηκα? Αυτό. Μετά, όταν έχετε προϊόντα στο e-shop σας, σε χρώματα όπως το όχρα ή το πορφυρό, άμα μπει κάποιος σαν εμένα, που δεν έχω ιδέα τι απόχρωση είναι αυτή, τι θα καταλάβω? Άλλο παράδειγμα, αυτοκίνητα. Υπάρχουν τόσοι πολλοί τύποι αυτοκινήτων. Ωραία, υπάρχει το κουπέ, το SUV, το hatchback. Μη θεωρείτε δεδομένο ότι ο χρήστης σας τα ξέρει αυτά. Πριν 3 μήνες λοιπόν περίπου ήθελα να μου φτιάξει ένας ξυλουργός ένα κουτί. Απλό ξύλινο τετράγωνο κουτί, τίποτα περίπλοκο. Παίρνω τηλέφωνο, συζητάμε, σε κάποια στιγμή μου λέει τη λέξη κόντρα πλακέ. Κόντρα πλακέ, ναι. Μπορεί να ήξερα ότι έχει να κάνει με εργασίες. Μπορεί να ήξερα να το έχω ξανακούσει. Δεν φανταζόμουν ποτέ στη ζωή μου ότι το κόντρα πλακέ έχει την οποιαδήποτε σχέση με την ξυλουργική. Επειδή ρε εσύ άνθρωπέ μου, είναι αυτή η δουλειά σου, το κάνεις κάθε μέρα, μη θεωρείς δεδομένο ότι και εγώ τα ξέρω όλα. Εγώ ο πελάτης σου. Για την ιστορία, το κόντρα πλακέ είναι ένα είδος ξύλου, σε περίπτωση που εγώ για κάποιο λόγο ήθελα να κάνω αλματάκια πάνω στο κουτί για να μην χαλάσει, για να μην σπάσει. Λοιπόν, ωραία όλα αυτά. Πάμε να φτιάξουμε μαζί μια εύχρηστη οθόνη φίλτρων για το φανταστικό μας e-shop. Θα σας πω σε αυτό το σημείο ότι το πρώτο φιλτράρισμα ενός e-shop συμβαίνει στις κατηγορίες. Οπότε, άμα έχω εγώ κατηγορίες παπούτσια ή παντελόνια ή μπλουζάκια, δεν θέλω τα ίδια φίλτρα
στα αριστερά μου. Γιατί τα φίλτρα θα μπουν στα αριστερά μου. Είναι το κλασικό παράδειγμα. Άρα, σε περίπτωση που πάω εγώ να αγοράσω παπούτσια ή παντελόνια ή μπλουζάκια, δεν θέλω τα νούμερα extra large, medium, small. Χρειάζομαι διαφορετικές τιμές φίλτρων. Γιατί δεν έχω αγοράσει ποτέ παπούτσια νούμερο extra large. Πάει αυτό. Στο νούμερο 2, θα σας πω ότι είναι εξίσου σημαντικό με ποια σειρά θα μπουν τα φίλτρα στα αριστερά. Δεν αφήνω τίποτα στην τύχη όταν σχεδιάζω την οθόνη φίλτρων μου. Και με αυτό δεν μπορώ να κάνω τίποτα λάθος βάζοντας πρώτη την τιμή. Η τιμή είναι πάντα σχετική, πάντα ενδιαφέρει τον πελάτη. Συνεχίζοντας, σε περίπτωση που έχω φίλτρα τα οποία είναι περίπλοκα, βάζω μία ένδειξη. Στο παράδειγμα που έφερα πριν, έχουμε τώρα την απόχρωση του χρώματος για κάποιους σαν εμένα που μπορεί να μην ξέρουν τι χρώμα είναι το όχρα ή το πορφυρό. Συνεχίζοντας το νούμερο 5, έχουμε τις αξιολογήσεις. Οι αξιολογήσεις είναι κάτι το οποίο παραμελούν πάρα πολλά e-shop, πάρα πολλοί κόσμος και δεν θα έπρεπε. Γιατί όλοι θέλουμε μια δεύτερη γνώμη για κάτι που πάμε να αγοράσουμε, για κάπου που θα δώσουμε τα λεφτά μας. Οπότε, απλά καλό θα ήταν να υπάρχουν οι αξιολογήσεις. Στο νούμερο 6 έχουμε εδώ το βελάκι. Τι είναι αυτό το βελάκι? Το βελάκι είναι αυτό που κάνει το λεγόμενο collapse. Δηλαδή, έχω εγώ πάρα πολλά φίλτρα, πάρα πολλές τιμές φίλτρων και στο ότι έχω το προϊόν μου χρειάζεται να έχω 20 διαφορετικά φίλτρα στα αριστερά μου. Το βελάκι με βοηθάει σε αυτό για να μην πιάνουν τα φίλτρα πάρα πολύ χώρο στην οθόνη μου. Οπότε πατώντας εγώ το βελάκι, ανοίγω τα φίλτρα και πατώντας το βελάκι τα ξανακλίνω. Τώρα, ούτε τα κλείνω όλα, ούτε τα ανοίγω. Όπως και η σειρά των φίλτρων είπαμε ότι δεν είναι αλφαβητική, υπάρχει σειρά προτεραιότητας. Από το σημαντικό στο λιγότερο σημαντικό. Άρα, το collapse αφήνουμε ανοιχτές τις τιμές ή τα φίλτρα τα οποία είναι τα πιο σημαντικά, τα οποία θεωρούμε ότι είναι τα βασικά τα οποία θα ψάξει ο χρήστης. Και αφήνουμε το χρήστη μετά να κάνει ό,τι θέλει, ας παίξει, ας τα ανοίξει και ας τα κλείσει όσες φορές θέλει. Λοιπόν, αν εφαρμόσουμε αυτά τα 6 για την ώρα, έχουμε ήδη μια καλή εμπειρία φίλτρων. Άρα, ξεκινάει ο χρήστης και επιλέγει το χρώμα πορφυρό. Ωραία. Μπορεί και αυτονόητο, του βάζουμε μια ένδειξη ότι ξέρεις, αδερφέ μου, έχεις επιλέξει αυτό το φίλτρο. Οκ. Τώρα, τι θεωρούμε εμείς εδώ δεδομένο? Εμείς θεωρούμε εδώ δεδομένο ότι ο χρήστης θα καταλάβει ότι αυτό το περίγραμμα που έχουμε βάλει ή μπορεί το διαφορετικό background, ότι σημαίνει ότι έχει επιλέξει το φίλτρο. Έλα όμως που όλοι οι χρήστες, μπορεί να υπάρχουν χρήστες οι οποίοι έχουν κάποιο είδους αχρωματοψία ή να μην βλέπουν σωστά ή να μπερδευτούν πολύ απλά. Δεν είναι πιο εύκολο να βάλουμε κουτάκια πάνω από τα προϊόντα μας, ώστε να του λέμε ξεκάθαρα φιλτράρεις από $5 έως $50 και χρώμα πορφυρό. Και στο χρήστης τώρα ότι φιλτράρει, ψάχνει προϊόντα, σε κάποια στιγμή δεν βρίσκει αυτό που θέλει να αλλάξει τα φίλτρα. Είναι πάλι πολύ πιο δύσκολο να πάει στο αριστερά το μέρος, να βρει το συγκεκριμένο φίλτρο και να το αφαιρέσει. Άρα τι κάνουμε? Τον βοηθάμε κάνοντας του το εύκολο. Ο χρήστης πρέπει να μπορεί, πατώντας πάνω σε αυτά τα κουτάκια, να αφαιρέσει τα φίλτρα που έχει επιλέξει. Ωραία, τώρα ο χρήστης μπορεί να ψάχνει εύκολα προϊόντα. Και ξεκινάει και ψάχνει. Ο χρήστης κατεβαίνει προς τα κάτω και κάτω τι δεν περιμένει να δει? Σελιδούλες. Σελίδα 1, σελίδα 2, σελίδα 3. Γιατί ο χρήστης μπορεί να δει 30 σελίδες και να πει «Όχου μωρέ, ποιος τις ψάχνει όλες, θα το δω άλλη φορά». Ο χρήστης θέλει να σκρολάρει απεριόριστα. Αυτή την μπάρα στα δεξιά να μην τελειώνει πουθενά, εκτός άμα έχουν τελειώσει τα προϊόντα με τα συγκεκριμένα φίλτρα. Είναι η συμπεριφορά που έχουμε και στο TikTok, άμα το σκεφτείτε, όπου μας παίρνει 5 λεπτά από το ότι θέλουμε να κλείσουμε την εφαρμογή μέχρι να την κλείσουμε όντως.
γιατί δημιουργείται αυτό το, ναι, μπορεί πιο κάτω να είναι το προϊόν που ψάχνω. Άρα δεν ρισκάρουμε ότι ο χρήστης θα εγκαταλείψει την προσπάθειά του. Και έστω τώρα ότι ο χρήστης ψάχνει. Ο χρήστης έχει φτάσει στο προϊόν νούμερο 400, επειδή είναι επίμονος και το θέλει πάρα πολύ το προϊόν που θέλει να αγοράσει. Νομίζετε ότι θυμάται όταν φτάσει τέρμα κάτω τι προϊόντα, τι φίλτρα έχει επιλέξει? Μπορεί, αλλά κατά πάσα πιθανότητα όχι. Άρα είναι πολύ σημαντικό τα φίλτρα, η ένδειξη με τα επιλεγμένα φίλτρα τουλάχιστον να κατεβαίνει μαζί του, ώστε όταν ο χρήστης φτάσει εντελώς κάτω, όπου δεν έχει βρει το προϊόν το οποίο ψάχνει, να μπορέσει να αφαιρέσει φίλτρο, να παίξει λίγο με τα φίλτρα κλπ. Μπορεί να έδωσα στην αρχή την εντύπωση ότι δεν είναι καλό, ίσως να είναι κακό το να αντιγράφουμε μεγάλα brands. Κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ λάθος. Το να αντιγράφουμε μεγάλες εταιρείες, μεγάλα brands, έχει πάρα πολλά πλεονεκτήματα. Θα μας γλιτώσει πάρα πολύ χρόνο και κόπο σε πράγματα τα οποία δεν χρειάζεται να επενδύσουμε εμείς το χρόνο. Μπορεί όμως πολλές φορές αυτό να αποδειχτεί δίκοπο μαχαίρι. Γιατί έχει ξεκινήσει ένα trend του ότι βάζουν τα φίλτρα πάνω από τα προϊόντα. Θα σας πω εγώ, φιλική μου συμβουλή είναι αυτό να μην το κάνετε. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία μπορείτε να κάνετε λάθος και πολύ λιγότερα αυτά που μπορείτε να κάνετε σωστά. Αυτή η προσέγγιση έχει ένα θετικό, και το οποίο είναι ότι δημιουργείται περισσότερος χρόνος στα αριστερά. Οπότε έχουμε περισσότερο χώρο να δείξουμε τα προϊόντα μας. Αλλά άμα έχουμε εφαρμόσει κάποια από τα πράγματα που είπαμε πριν, ότι αφήνουμε απλά το χρήστη να σκρολάρει μέχρι όσο πάει, δεν χρειάζεται, δεν μας προσφέρει κάτι. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο κουτί. Τι είναι το κουτί? Στο κουτί θα βάλουμε απλά μέσα τα πράγματα που θα ήθελα να σας μείνουν από αυτά που σας είπα σήμερα. Έχουμε στο νούμερο 3 ότι πηγαίνουμε εκ του ασφαλούς. Δηλαδή δεν ρισκάρουμε ούτε με φίλτρα πάνω, ούτε να βάλουμε, για παράδειγμα, το φίλτρο της τιμής κάπου τυχαία. Όλα πρέπει να έχουν κάποιο λόγο. Στο νούμερο 2 έχουμε το ότι μπαίνουμε στη θέση του άλλου. Σκεφτόμαστε ότι ο πελάτης δεν είναι τίποτα αυτονόητο για τον πελάτη που θα χρησιμοποιήσει το e-shop μας. Ή μπορούμε να το πάμε αλλιώς, να σκεφτούμε ότι η γιαγιά μας θα χρησιμοποιήσει το e-shop μας για να το κάνουμε λίγο πιο εύχριστο για χάρη της. Και στο νούμερο 1 είναι ότι κάνουμε το βήμα παραπάνω. Βάζουμε λίγο παραπάνω κόπο, λίγο παραπάνω χρόνο, λίγη παραπάνω σκέψη σε οτιδήποτε κάνουμε. Και αν τα συνδυάσουμε αυτά τα τρία όλα μαζί, τα βάλουμε μέσα στο κουτί, σε 365 μέρες, είπαμε, θα είμαστε τουλάχιστον 37 φορές καλύτεροι από ό,τι ήμασταν. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ.